One, two, three, Μπαρμπαγιάννη γέρασες, πολλές φορτούνες περάσες κι από κοντά μας ήρθε ο χαρός να σε πάρει. Εσύ που σαν αδέρφη μας δεν καλάγες το κεφί μας, κάνε το τώρα και μια τελευταία χάρη. Ένα γράμμα να μου στείλεις απ' τον Άδη, αν το φως είναι πιο καλό απ' το σκοτάδι. Φως υπάρχει εδώ πάνω, Γιάννη μου που λες, μα το φως τι να το κάνω, που είναι μαύρες οι καρδιές. Αλλά, όπα! Γιάννη φίλε μου, έλα μάτα το, στείλε μου και το μπουζούκι σου, εκείνο περιμένει. Εδώ τα ίδια πράγματα βάζανα πόνοι και λαμάτα στον κάτω κόσμο, τέλος πάντων τι συμβαίνει. Ένα γράμμα να μου στείλεις απ' τον Άδη, αν το φως είναι πιο καλό απ' το σκοτάδι. Φως υπάρχει εδώ πάνω, Γιάννη μου που λες, μα το φως τι να το κάνω, που είναι μαύρες οι καρδιές. Οπα! Γεια σου ρε Πάπη! Ένα γράμμα να μου στείλεις απ' τον Άδη, αν το φως είναι πιο καλό απ' το σκοτάδι. Φως υπάρχει εδώ πάνω, Γιάννη μου που λες, μα το φως τι να το κάνω, που είναι μαύρες οι καρδιές.